αυτός τους 11, πρώτο. Και δεύτερο. Ναι. Α, και δεύτερο. Όλες τις φάσεις, αν παρατήρησες, ο Παναθηναϊκός τις δέχτηκε γιατί είχε την άμυνά του περίπου 20 με 25 μέτρα μακριά από το Λοντίκιν. Μακριά από τη μεγάλη περιοχή. Τι είδα εγώ. Ναι. Λοιπόν, ένα θέμα είναι όταν αλλάζεις τόσα πρόσωπα, είναι, αν θα προκληθεί πρόβλημα να είσαι ασύνδετος, συνοχής κτλ. Αλλά αυτό είναι μια κουβέντα που τη διαπιστώνεις στη διάρκεια του αγώνα. Ένα θέμα όμως είναι ότι ο Αλόνσο στα δικά μου μάτια σήμερα, και δεν λέω ότι είναι αποκλειστικά δική του ευθύνη, υπάρχει ένα τεχνικό επιτελείο σε κάθε ομάδα. Ήταν αδιάβαστος απέναντι στο τι μπορεί να το προκαλέσει ο Αστέρας. Και τι κάνει. Ξεκινάει λοιπόν. Υποτιμώντας πολύ, δεν γνωρίζει τη συνοχή του Αστέρα. Έχει τα ίδια, τόσα χρόνια τον ίδιο προπονητή, το Ράσταβατς. Είναι μια ομάδα δεμένη με καλούς ατομικά ποδοσφαιριστές που μπορούν να κάνουν ωραίες ενέργειες. Τον υποτιμάει. Και ποιους βάζει στη μεσαία γραμμή. Πάμε να ξεκινήσουμε την κουβέντα από την τριάδα των Χαφ. Ζέκα, ναι. Μαξίμοβιτς, Βιλένα. Πάμε ένα-ένα. Ο Ζέκα δεν είναι ο πιο καλός. Είναι εργατικός, παναθηναϊκός, υπηρετεί, ήρθε να κλείσει την καριέρα του. Δεν είναι ο πιο φρέσκος ποδοσφαιριστής του ρόστερ. Σου λέει με αυτούς τελείωσα την παράταση και πήγανε μια χαρά. Λέω εγώ τώρα, κάνω το δικηγόρο. Ο Ζέκα λοιπόν χάνει στη φάση τον Κρεσπί, δεν τον προλαβαίνει και του κάνει και κόκκινη κάρτα. Εκεί δεν έχει το καθαρό μυαλό να σκεφτεί. Ας τον αφήσω και αν με βγάλει το κάστανο φωτιά Λοντίκιν, δεν τον αφήνει, παίρνει και την κόκκινη, κάνει ότι χειρότερο. Ο δεύτερος της τριάδας μεσαίας γραμμής είναι ο Μαξίμοβιτς. Δεν έχει ρυθμό, δεν έχει βρει ακόμα τα πατήματά του. Τον βάζει λίγο-λίγο σε κάθε παιχνίδι. Και τρίτος της μεσαίας γραμμής είναι ο Βιλένα. Ο χειρότερος του ρόστερ του Παναθηναϊκού φέτος, να το πω καθ' υπερβολή, ένας από τους όχι καλύτερους. λοιπόν, ένας από αυτούς τους παίχτες που πολλοί συζητάνε ότι πρέπει να φύγει από το ρόστερ. Η ομάδα λοιπόν απαντώ στον κύριο Νόσο στη δήλωση που έκανε. Πώς να δημιουργήσει και πώς το αμυντικό transition χάνει κάθε φορά τον Αστέρα και στο πρώτο ημίχρονο και στο δεύτερο που γίνεται και το πέναλτι, η κόκκινη και το φάουλ που μπαίνει γκολ. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, ο Παναθηναϊκός δεν έχει, και εκεί θέλω να σταθώ, δεν έχει νεύρο. Ο Παναθηναϊκός δέχεται έναν γκολ. Ωραία, ποδόσφαιρο είναι, δέχεσαι έναν γκολ στο γήπεδό σου. Δεν παίρνει ο ένας παίκτης τον άλλον να τον κρατήσει από το χέρι, να τον σπρώξει, να βγάλει ένταση, να βγάλει παθιασμένες αντιδράσεις και να διεκδικήσει την ισοφάριση. Είναι μια ομάδα μέσω όρο ευθεία γραμμή. Καμία σχέση με την προσπάθεια που έκανε στο Άμστερνταμ με τον Άγιαξ. Και δεν είναι θέμα κούρασης. Είναι θέμα γιατί και η ΑΕΚ, το οποίο θα ζητήσουμε μετά, αποκλείστηκε από την ομάδα την Αρμενία και σήμερα έβγαλε ένταση. Μάλιστα, εδώ υπάρχει...